Ναι, αλλά θα σε η γεύση, Το μπουμπούκι μας εδώ το έχω με τα γένια όμως το είχα πάρει με μηχανή. Όχι μαλλιά, όχι. Τα είχε κόψει τα μαλλιά. Μην πεις ότι έφαγες το ξύλο της σακάλας. Πώς πάει τη μικρή? Καλά. Καλά. Ωραία. Με τη ζέστη. Μέσα. Μέσα όλα, μπράβο. Air condition. Λίγο με μέτρο και αυτό, όχι και τρελά πράγματα. Θα σε κόψω και θα φτέσω. Ναι, καλά. I don't like having a butt cut. Σε κοιτάνε όλοι. They look happy. As happy as the sheep can look. Τι είναι ρε, οι Αμερικάνοι φύγανε ή είναι εδώ ακόμα? Φύγανε. Αλλά είσαι. Πότε τους Να έδειξε φαίνεται σήμερα? ευτυχισμένοι όλοι. Όσο μπορεί να φαίνεται ευτυχισμένοι πρόβατο. Ιωάννη. Ιωάννη.